περιμένει το Ίκα. Πήγες Αθήνα. Πήγες γυρισές. Το Ίκα. Ναι. Ποιος είναι αυτός ο Ίκας? Ο Ίκας, ο Σίκας. Γυρισές. Για μια σφραγίδα δεν πήγα. Τι για μια σφραγίδα? Δεν είχε βάλει ο ελεγκτής σφραγίδα γι' αυτό. Α, δεν θα πας εν τέλει. Θα πάω Δευτέρα το απόγευμα. Ωραία, κάτσε. Δευτέρα απόγευμα που θα πας? Δευτέρα, εκεί που δεν πήγα. Κάτσε να πας να μου. Όλα καλά, εντάξει. Φάγατε. Μας άλυψε να μην έρθεις εδώ για να πας στο Ίκα και τώρα μας λες δεν είχε φαγίδα. Κάτσε να πας, άνθρωπε μου. Τελευταία στιγμή τι να κάνουμε. Ούτε τη γυναίκα δεν έφερε. Ποια Δευτέρα? Δεν μου πεις να πας στο Ίκα να πάει σφαγίδα αυτός. Όχι, εδώ στα Ινόφτα θα πάρετε σφραγίδα. Μα μάλλον αυτή τη σφραγίδα. Τη γυναίκα σου δεν την έφερε. Δευτέρα έχει τον μικρό. Αποφεύγει την ερώτηση. Α, σας είπα για να μην δω. Έχει τον μικρό. Λοιπόν, να κάτσε να πας. Βγάλε τα τέτοια, κάτσε να τα πας. Όχι, θα τα βγάλεις μετά μόλις τελειώσεις. Οκ.